Κοιτάξτε παιδιά. Σας καλωσορίζω σε ακόμη ένα βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα το πρόγραμμα έχει Αράχοβα, καθώς θα συμμετάσχω στο event που διοργανώνουν οι World Travelers Adventure. Να πω ότι είναι η πρώτη έτσι οργανωμένη μηχανόβολτα στην οποία θα λάβω μέρος. Θεωρώ ότι θα έχει μεγάλη συμμετοχή, τουλάχιστον αυτή την εντύπωση έχω πάρει από τα σχόλια που έχω δει και στα social, και μακάρι. Ο καιρός, όπως βλέπετε, είναι τέλειος. Έχει γύρω στους 7 βαθμούς αυτή τη στιγμή, αλλά θα ανέβει σίγουρα η θερμοκρασία και για σύννεφο ούτε λόγος. Σε 3 λεπτά φτάνουμε. Το πλάνο, από όσο είδα στο event, είναι να συναντηθούμε στον Ιερό Ναό Αγίας Παρασκευής με το group που θα ξεκινήσει από Καρδίτσα, και από εκεί και πέρα να συνεχίσουμε μαζί προς Αράχοβα. Υπάρχει κράτηση υπάρχει κράτηση σε ταβέρνα, στην οποία θα φάμε. Και φαίνεται γενικά να είναι μια αρκετά καλά οργανωμένη βόλτα. Μεγάλη παρέα βλέπω, πολλές μηχανές, αρκετή συμμετοχή, μπράβο, πραγματικά. Κάπως έτσι, έχοντας και το καλό καιρό σύμμαχο, περίπου 100 μηχανές ξεκινήσαμε από την Αθήνα για τον Ιερό Ναό Αγίας Παρασκευής στη Φθιώτιδα, γεμάτη ενέργεια, όρεξη και βενζίνη. Αφήνουμε λοιπόν τον Ναό Αγίας Παρασκευής, στον οποίο συναντηθήκαμε με το άλλο group, και όλοι μαζί πλέον κατευθυνόμαστε προς την Αράχοβα. Δυστυχώς δεν το κατέγραψα γιατί φόρτιζα τις κάμερες, αλλά συνολικά πρέπει να είμαστε πάνω από 200 μηχανές. Γεγονός που φανερώνει πόσο πολύ έχει ανάγκη ο κόσμος να πάρει τη μηχανή του μία Κυριακή, να πάει μία βόλτα, για να ξεφύγει από το άγχος της καθημερινότητας και τη ρουτίνα.
Έχει γίνει πανικός, τεράστια συμμετοχή. Τώρα που έχουν ενωθεί και τα δύο γκρουπ, είναι πάρα πολλές μηχανές, πολλοί κόσμος, μπράβο, πολύ ευχάριστο αυτό. Τώρα κατευθυνόμαστε στην Αράχοβα για καφέ, όπου θα κάτσουμε για περίπου 1,5 ώρα. Αφήνουμε λοιπόν την Αράχοβα και κατευθυνόμαστε προς τις ταβέρνες στις οποίες έχει γίνει κράτηση από τα παιδιά που διοργανώνουν την βόλτα. Οι ταβέρνες βρίσκονται σε ένα χωριό περίπου 35 χιλιόμετρα από την Αράχοβα. Σε καμιά ώρα βγάζει το GPS ότι θα βρισκόμαστε εκεί. Να το και το φιονάκι που έχει σε μείνει. Καλά είναι να προσέχουμε λίγο παραπάνω τώρα, γιατί μπορεί να έχει ξεμείνει κανένα κομμάτι στην άσφαλτο. Κοιτάξτε παιδιά, φτάσαμε στην ταβέρνα σε τέλειο σημείο, μέσα στο δάσος. Πολύ ωραία, πολύ γραφικά. Φεύγουμε από το Άνω Πολύδροσο και τη ταβέρνα. Το φαγητό ήταν πάρα πολύ ωραίο και τα παιδιά έκαναν μέχρι και giveaway.
Ήμουνα μάλιστα μέσα στους τυχερούς που κέρδισε ένα μπλουζάκι και τους ευχαριστώ πολύ. Και αφού λοιπόν γεμίσαμε τις μπαταρίες και τα στομάχια μας, νομίζω ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε το ταξίδι της επιστροφής. Η ώρα είναι περίπου 5:30, ο ήλιος έχει αρχίσει να πέφτει και νομίζω ότι θα μας χαρίσει κάποια πολύ όμορφα πλάνα. Θα σας αφήσω να τα απολαύσετε. Έχει αρχίσει να ανοιχτώνει εδώ πέρα και απέχουμε 2,5 ώρες από την Αθήνα. Επομένως θα κλείσω κι εγώ τη κάμερα σε λίγο. Δεν νομίζω ότι έχει νόημα να καταγράψω κάτι άλλο. Ήταν πάρα πολύ όμορφα, πολύ ωραία εμπειρία. Γενικά σαν πρώτη επαφή με μια τόσο οργανωμένη βόλτα και τόσο μαζική συμμετοχή. Μπράβο στα παιδιά που το οργάνωσαν. Εύχομαι να γίνουν και άλλες τέτοιες βόλτες στο μέλλον και μακάρι να έχουν ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή, που και σήμερα ήμασταν πάρα πολλές μηχανές, πολλοί κόσμος. Επομένως να σας αφήσω κάπου εδώ πέρα. Ραντεβού στα επόμενα. Γεια χαρά.